Εξάρες και νίκησες. 5. Νικό, εμένα να βγάζεις, ας τους όρκους. Λοιπόν, αυτός όσους θα βγάλεις αυτό να θα τα σβήσω όλα. Έχω φωτογένεια μου. Ρίξε λίγο τώρα, ρίξε. Φτάνει. Είναι τζάμπα. Είμαστε πολυεθνικοί, εδώ πέρα έχουμε έναν... Εκεί έχουμε έναν με μουσα, ξέρετε, από ένα κομματινή. Και ποιος άλλος θα ερχόταν με πουκάμισο στη δουλειά. Ο Αλβανός. 6. Το άλλο, είχε πει ο άλλος, σταμάτα. Το σταμάτα στα αλβανικά σημαίνει δεν το μέτρησα. Τι δεν το μέτρησες ρε μαλάκα, τόσα έκανα και μου λες, αυτός εννοούσε σταμάτα ρε παιδί μου. Ο άλλος Αλβανός κατάλαβε ότι τον είπε, δεν το μετράω αυτό που έκανες. Τι δεν με μετράς ρε μαλάκα, όλη μέρα αυτό έκανα και εσύ δεν το μετράς. Δεν έχει πλάκα, δεν ξέρω. Τι έχετε να πείτε για το συμβάν που έχει γίνει εδώ πέρα μετά τις εκλογές που έχουν βάψει τον τοίχο μας? Δεν έχω να πω τίποτα για το περιστατικό. Μα πώς δεν σας ενδιαφέρει, δεν... Ο Τελειπορανίδης να μας περάσει. Και αυτό υπάρχει. Μου φαίνεται ότι δεν κάνω. 3 μαθήματα είχε αυτός. Ναι, πώς ήταν αυτός? Δελιπορανίδης. Όσα μαθήματα έχεις κύριε Δελιπορανίδη? Θα βάλουμε τα επίθετα στο description, πάνε να τα δεις. Ένα πινέλο μπορούμε να βρούμε. Διάλειμμα, κουράστηκα. Αφεντικό, θέλω να κάτσω. Μαλάκα εδώ πέρα είσαι λίγο λερωμένος, δεν βάψω. Σοβαρά μιλάς. Έλα, όχι μη πογιά, ρε. Πες εννοώ, γιατί θυμάσαι από το βιντεάκι που βγάλαμε, θα το βάλω ένα στιγμιότυπο να το δεις, να το δει ο κόσμος, που περπατούσες, εγώ ήμουνα βασικά που τρέχαμε, που έτρεχα εδώ πέρα και ο τοίχος ήταν ακόμα άσπρος και μετά από μία εβδομάδα 5 μέρες μετά τις φοιτητικές εκλογές μας έγραψαν πάνω στο τοίχο αλληλεγγύη στην Athens Syndimita που κανείς δεν ξέρει τι είναι. Ξέρετε τι είναι παιδιά? Δεν ξέρουμε τι είναι. Αλλά γιατί ρε εσύ, είναι τόσο... Δηλαδή πουθενά δεν έχει γραμμένο κάτι εδώ πέρα. Άσπρος τοίχος. Πολύ όμορφο τμήμα ξέρω εγώ. Να το κάνουνε. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, για να δώσουμε ένα μάθημα σε όλους αυτούς που δεν δίνουν σημασία στα ωραία κτίρια που έχουμε. Και τώρα έτσι όπως το είπες, αυτός που ήρθε και έγραψε, τώρα που θα γράψουμε τον τοίχο, θα έρθει να ξαναγράψει. Άμα το πιάσουν όμως. Παιδιά, όχι βία. δεν είμαστε... Μια ωραία εθελοντική δουλειά. Δεν το κάναμε για να πάρουμε πτυχίο. Έχεις ξανακάνει εθελοντική δουλειά? Όχι, τώρα κάνω. Θέλω να κάνουμε μια γρήγορη συνέντευξη. Είχα δώσει αίμα. Έλα. Κύριε Ομέρ, έχετε ξαναγίνει εθελοντής, έχετε ξαναπάρει μέρος σε κάποια εθελοντικό οργανισμό? Ναι. Ναι. Έχετε ξαναβάψει τοίχο? Πήγα να φυτέψω δέντρα, όχι τέτοιο. Ναι, μεγάλωσαν τα δέντρα. Όταν λες δέντρα. Μα γιατί, ήταν ωραία. Τελειώσαμε. Κάτσε να το βγάζουμε από μακριά να μην φαίνεται ότι δεν κάναμε καλή δουλειά. Όχι, δεν είπε μπάφο. Δεν ήταν μπάφο αυτό που είπε. Κύριε Φέρο, για πείτε μας τι εμπειρίες έχετε από εθελοντικούς οργανισμούς? Οι εμπειρίες που έχω αποκομίσει από αυτούς τους οργανισμούς είναι πολλές. Δυστυχώς όμως είναι η πρώτη φορά που κάνω αυτή την προσπάθεια, αλλά είμαι πολύ ευχαριστημένος από την προσπάθεια που κάναμε όλα τα παιδιά μαζί. Λοιπόν, και ελπίζω αυτό να είναι ένα μάθημα για όλους τους άλλους που κάνουν τα συγκεκριμένα τα πράγματα. Τα κακά. Αυτό.
Πώς πήγε η δουλειά μας? Μια χαρά, παιδιά. Μια χαρά. Το έχουμε. Το έχουμε, το κατέχουμε. Πόσα μας χρωστάνε? Θα κόψουμε αύριο, θα κόψουμε τιμολόγια. Ναι. Θα πάμε τώρα στον πρόεδρο της σχολής. Πόσα μαθήματα μας έμειναν? Ναι. Αυτά. Τελειώνει και η μπαταρία μου. Πείτε ένα...